όνομά σας? Καραφουλίδης Δημήτριος. Και από πού έχετε έρθει? Από Θεσσαλονίκη. Με τι αυτοκίνητο? Το Toyota Starlet. Και σε ποια κατηγορία αγωνίζεστε? Φαταφένα. Έχετε αγωνιστεί? Ξανά. Όχι, ενώ σήμερα. Ναι, κανονικά. Και χθες και σήμερα. Πώς έχετε πάει, είστε ευχαριστημένος? Για πρώτη φορά μετά από όσο καιρό που έχει να τρέξει το αυτοκίνητο πήγε αρκετά καλά. Ένα πρόβλημα μόνο στις μπαταρίες επειδή έμεινε από ρεύμα. Σήμερα το βελτιώσαμε και κοιτάμε τώρα όσο γίνεται, στις κόντρες που θα πάμε να είναι ακόμα πιο καλό. Ο χρόνος σου? 18. Είσαι ευχαριστημένος? Δόξα τω, για πρώτη φορά καλά είναι. Μου είπες ότι έκανες κάποιο διάλειμμα. Καταρχάς το λόγο. Είχε κάποια προβλήματα αυτοκίνητο λόγω φόρτου εργασίας, το αφήσαμε λίγο, το παρατήσαμε. Τώρα πάλι λίγο άρχισαμε να το παίρνουμε λίγο ζεστά, γιατί αυτά τα αυτοκίνητα, άμα τα παρατήσεις, σε παρατάνε και αυτά. Εσύ μπορείς να σκεφτείς τον εαυτό σου να μην τρέχεις? Όχι, αυτή τη στιγμή όχι. Ήδη καμιά φορά που καθόμαστε απ' έξω είναι πολύ δύσκολα τα πράγματα. Προσπαθούμε να αποφύγουμε κιόλας, εγώ προσωπικά να μην έρθω κιόλας γιατί το βλέπω και δεν γίνεται, δεν μπορώ. Ποιες είναι οι ιδιαιτερότητες του αυτοκινήτου σου? Δηλαδή, Τι έχεις αλλάξει? έχει γίνει από 1600 κυβικά 1800, πολλαπλή άλλη εξαγωγής, άλλους κεντροφόρους, κυβότιο άλλο πιο καλό, πιο ενισχυμένο και μετάδοση στα ημιαξόνια και στα άκρα. Θέλεις κάτι ακόμα παραπάνω να κάνεις? Σίγουρα το αυτοκίνητο είναι για παραπάνω, για πιο κάτω χρόνο. Ακόμα το ψάχνουμε. Πιστεύω, αν όχι σε αυτόν τον αγώνα, στον επόμενο του Πολυκάστρου, το αυτοκίνητο θα είναι ακόμα πιο καλό από υποδύναμη και από στήσιμο. Η διοργάνωση εδώ πώς φάνηκε? Εντάξει, καλή. Η πίστα λίγο δεν βοηθάει εμάς τους αγωνιζόμενους, δεν έχει κόλλα πολύ. Η κίνηση έχει κάποιες λακκούβες. Εντάξει, με αυτά τα όπλα που έχουμε, με αυτά πολεμάμε που λέμε. Για όλα αυτά τα λάθη, ας τα πω έτσι, ας τα χαρακτηρίσω, εσείς που βρίσκετε, έχετε ενημερώσει αυτούς που πρέπει? Το ξέρουν και οι διοργανωτές και η πίστα των Σερών το ξέρει, αλλά το θέμα είναι ότι δεν γίνεται τίποτα. Αυτό είναι το θέμα, ότι κάθε χρόνο τα λέμε, κάθε χρόνο, γιατί η πίστα άμα τη βελτιώσεις παραμένει όσο περνάει τα χρόνια γίνεται χειρότερη. Πιστεύεις ότι υπάρχουν αρκετές συμμετοχές? Για αυτόν τον αγώνα όχι. Για ποιο λόγο? Το λόγο πιστεύω είναι η πίστα καθαρά, γιατί γλιστράει πολύ και αυτοκίνητα τέτοιου είδους, δηλαδή σαν το δικό μου και άλλα στην πιο μεγάλη κατηγορία, αντιμετωπίζουν ακόμα μεγαλύτερο πρόβλημα και υπάρχει φόβος ζημιών. Και κάθε ζημιά σε αυτά τα αυτοκίνητα, ειδικά στη μετάδοση, είναι πολύ δαπανηρή. Να σου ευχηθώ καλή επιτυχία. Ευχαριστώ, να είστε καλά και εσείς.